Εντάξει, ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Να ξεκινήσουμε. Πώς έρχεται το Βασίλη. Θα ξεκινήσουμε. Δεν είναι θέμα. Λοιπόν, να πάρουμε παρουσίαση. Ο κύριος Πρόεδρος είναι εδώ. Ο κύριος Μαρινάκης είναι παρόν. Ο κύριος Φάβας είναι παρόν. Ο κύριος Καραγιάννης είναι παρόν. Ο κύριος Παπατάς είναι παρόν. Ο κύριος Βασακίδης είναι παρόν. Η κυρία Κότση είναι παρούσα. Ο κύριος Τσαμπούρης είναι παρόν. Λοιπόν, οπότε... Κουτραφούρης παρόν. Ο Κουτραφούρης είναι... Να μείνει ο κύριος Κουτραφούρης. Ο κύριος Πάπας. Γεια σας κύριε Κουτραφούρη. Γεια σας. Λοιπόν, γεια σας. Καλή μεγάλη εβδομάδα να έχετε. έχουμε απαρτία. Καλησπέρα σε όλους. Να είστε καλά. Ο κύριος Μαρινάκης είναι μέσα. Κύριος Μαρινάκης, ναι, αλλά δεν τον έβλεπα. Θέλουμε εικόνα κύριε Μαρινάκη. Πάμε δεξιά. Λοιπόν, Θέλουμε και εικόνα. Άρα σε να κάμερα. ξεκινήσουμε. Πώς δεν έχω εδώ, πώς δεν έχω. Είναι κάποιος καταρχήν που θέλει θέματα. Να είναι η συνεδριασία. Εντάξει. Ξεκινάει η συνεδριασία. Έχουμε κάτι τόσο, να έχουμε κάτι τόσο. Όχι. Ο κύριος Μαρκόπουλος δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Λοιπόν, και πάμε στο πρώτο θέμα. Κύριε Πρόεδρε, πριν συνεχίσουμε, έχουμε το θέμα μέσα για το συντέλεση που λέγαμε, την ακύρωση της προηγούμενης απόφασης. Γιατί τι θα το φέρει το θέμα. Όχι, θα σας πω. Έχει αλλάξει η νομοθεσία του 24. Τη μελετάμε λίγο και θα σας απαντήσουμε με πρόταση κανονικά όσον αφορά αυτό το θέμα. Ποιο θέμα είναι, Για τις συνδέσεις της Βέργας. Η ερώτηση είναι η εξής. Αν θα έρθει θέμα, θα ακυρώσουμε την απόφαση παλιά. Να έχει θέμα. Ναι. Απλά τώρα πέσαν οι γιορτές, μετά τις γιορτές μου το φτιάξουμε. Δεν είσαι δύο. Γεια σας κύριε Μαρινάκη. Είναι και άλλο 40 που πήγε από παντού. Και διπλό προφίλ έχεις. Πώς θα έχεις καταφέρει. Καλησπέρα. Υπάρχει μια αδυναμία στο σταθερό, οπότε μπήκα από το κινητό υπολογιστή μου. Καλησπέρα, καλή συνεδρίαση. Λοιπόν. Ξεκινάμε και αν δεν θα Λοιπόν, το πρώτο θέμα. Άμα να πας στη μηχανή και έρχεται. Περιμένουμε 2 λεπτά. Περιμένουμε 5 λεπτά. Πολλά είναι 5. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο θέμα της ημερησίας διάταξης. Υποστηρικτικές μελέτες και εκθέσεις για το Ευρωπαϊκό Συλλεκτήριο Σωτηρίων Ζώνης 1 Καλαμάτας. Υπάρχει μια πρόσκληση από την Περιφέρεια Πελοποννήσου για αντιπλημμυρικά έργα μικρού μεγέθους και εκεί θα υποβάλουμε το Κεντρικό Συλλεκτήριο Αυρίου Ζώνης 1 Καλαμάτας, του οποίου πολλοί ίσως το γνωρίζουν σαν Ευρυπίδου. Είναι το αντιπλημμυρικό που κατεβαίνει όλη την Ακρίτας και βγαίνει έξω από το προλημμένα δίπλα στη βίλα του Νικηστάβου και Ψηρών. Παλιά είναι αυτό. Είναι έτοιμες οι μελέτες, απλώς θα άνοιξε τώρα πρόσκληση. Είχαν εγκριθεί, έχουν γίνει κάποιες τροποποιήσεις όσο αφορά τη μελέτη. Επιπλέον στην πρόταση. Έχουμε πάλι, ναι, εννοείται. Έχουμε όλες τις παραγωγικές αντιδοτήσεις. Απλώς η πρόταση ζητάει για κάποιες άλλες μελέτες, οι οποίες συντάχθηκαν τώρα από την υπηρεσία και ζητάμε να τις παραλάβουμε. Άρα παραλαβή και έγκριση. Ομόφωνα. Το ίδιο είναι το δεύτερο θέμα, Κεντρικό Συλλεκτήριο Αυρίου Ζώνης 1, είναι αποδοχή των όρων της πρόσκλησης, έγκριση της μελέτης και των δεχτών τύπων πράξης, έγκριση του προπολογισμού της μελέτης, κατάρτιση όρων διακήρυξης, εξοδότηση του Προέδρου και του Γενικού Διευθυντή της ΔΕΙΑ Καλαμάτας για υποβολή πρότασης. Ομόφωνα. Ολοκλήρωση επέκταση δικτύου απογοήτευση ακαθάριστων Δήμου Καλαμάτας, έγκριση πρώτη Παρκτικού Επιτροπής Διαγωνισμού. Εδώ πέρα είναι το έργο που είχε εγκριθεί στο Φιλόδημος και πήγε στο Τρίτσι. Γιατί φέρνουμε την έγκριση του πρώτου πρακτικού της Επιτροπής. Υπάρχει διαφορά μεγάλη μεταξύ της πρώτης και της δεύτερης προσφοράς. Σύμφωνα με τη διαδικασία, το Συμβούλιο λέει να δικαιολογήσει ο ανάδοχος γιατί έχει τόσο μικρότερη προσφορά σε σύγκριση με τους άλλους. Και βγάζουμε το πρώτο πρακτικό του διαγωνισμού που να ζητάμε να δικαιολογήσει
Αυτή τη μεγάλη διαφορά. Μπορεί να πεις Πώς είναι οι διαφορά, διαφορές τι είναι και ποιο είναι ένας που είναι ο άλλος. Δεν τύπωσα το πρακτικό γιατί είναι αρκετά μεγάλο. Αν θέλετε να πάμε. Όχι ρε, μια γραμμή, Ποιο νούμερο, μια γραμμή ποιο δεν νούμερο. θυμάσαι. Είναι 12%. Ποιος είναι οι εταιρείες. Μισό λεπτό να πάω να το φέρω. Να ξεπερνάει η διαφορά του 10%. Τα ξέρω, τα είχαμε τραβήξει από το Μαυριτάκη. Που πήγε ο Μαυριτάκης, που πήγε στο έργο αυτό που βγάλαμε. Το τελευταίο που είναι που αυτοκτόνησε ο άλλος. Πάει και δίνει 0,5% και ο τελευταίος είχε δώσει 15%. Το ξεπίτυχε αυτό. Για να γίνει αυτό να καθυστερήσει το έργο που φτάσαμε. Δεν το βλέπω. Τα κινητά τους δεν βλέπουν. Δεν το βλέπω εγώ. Το κινητό. Όχι. Είμαι στραβός. Τι να τυπώσει. Όχι, κύριε Μιχάλη, Μια σελίδα θέλουμε ρε παιδιά. Πρέπει να βάλουμε και τις μνήες. Μια σελίδα, ένα πινακάκι δεν έχουμε που λέει μια σελίδα. Είναι ο Ανδρέας, ο Παναγιώτης, ο Νίκος, ο Μίτσος, ο Λιάς. Μόνο τα ονόματα, Μιχάλη. Δεν θέλω Μόνο το πρακτικό. Δεν γάμω τι μου, έχω γίνει, έχω γεράσιμο. Δεν μιλάω καθόλου. Πόσο χρόνο είναι, πόσο χρόνο είναι. 63. Να χαρά, ναι. Έχω γεράσει. Μόνο 63. Μόνο 63. Το 62 γεννημένος είμαστε. Τα ταυτότητά μου. Λοιπόν, είναι η ΑΔ Construction με 18,86% και ακολουθεί η Θέμελη ΑΕ με 7,17%. Κάτι μου θυμίζει την Θέμελη. Ναι. Που έχει τεχνικό αγωγό. Πόσο έχει η Θέμελη? 7,17. Η Άσα Ανώνυμη Τεχνική Εταιρεία 5,03. Η κατασκευή Ανώνυμη Τεχνική Εταιρεία Δημοσίων και Ιδιωτικών Έργων με διαρκητικό τίτλο Κατασκευή ΑΤΕ με 2,14 και ο Αλέξανδρος ΑΕ με 1%. Και η ΑΔ με 18,86. Ναι, το είπα πρώτα. Επειδή είναι πάνω από 10% η διαφορά. Το ορίζει νομοθεσία αυτό. Όχι, λέει νομοθεσία. Πρέπει να διευκρινίσω γιατί έχουν τόσο μεγάλη διαφορά από το δεύτερο. Λοιπόν, εντάξει. Ναι, βεβαίως. Η διευκρινήση θα ξανάρθουν εδώ πέρα στο Συμβούλιο, κύριε Διδά. Στην Επιτροπή. Όχι, στο Συμβούλιο θα φτιαχτεί πρακτικό, βέβαια. Συνεδριάζει η Επιτροπή και Θα φτιαχτεί πρακτικό. Είναι 2,5 εκατομμύρια. Το έργο είναι σχεδόν κανονικό. Είναι ανοιχτός διεθνής. Πολύ ωραία. Αφορά το κομμάτι που είναι η Θουρία. Θουρία και Λέγια. Αυτός ο Ολοποδίτης που έρθει την προηγούμενη φορά ξανά. Δεν με εκφράζεις έτσι, παρακαλώ. Δεν ξέρω ποιον λέτε, γιατί να μην το λέτε. Ανδρέα, με εκφράζεις έτσι, παρακαλώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε, έτσι. Πάμε στο τέταρτο θέμα, προμήθεια υδραυλικών υλικών για κατασκευή συντηρήσης έργων αποκέντρωσης για Επειδή τα ήσουν μια ζωή σε θέση ευθύνης. Εκτός από την πολιτική σου καριέρα, τα βοηθήσει, πήγες στα μάχα. Λέω. Ομόφωνα, έτσι. Κάτσε ρε, Κύριε Διευθυντά, κύριε Διευθυντά, μ' ακούτε? Ανοιχτός διαγωνισμός σε ειδήσεις ήταν και αυτό. Κύριε Διευθυντά, με ακούτε? Φωνάζει το θηρίο. Ναι. Διαφωνία, Παύλα. Λοιπόν, κοιτάξτε. Εγώ δεν άκουσα τίποτα, εκτός να άκουσα και ο κ. Μαρινάκης, ο οποίος με παρακολουθεί, γιατί παρεμβαίνουν συζητήσεις μεταξύ σας και δεν ακούμε τίποτα. Έπρεπε να είστε εδώ. Άρα λοιπόν, κάνετε τον κόπο να ξαναεπαναλάβετε το θέμα, χωρίς να μιλάνε δίπλα σας. Κύριε Πρόεδρε, Νούμερο 4. με αφορμή αυτό θα κάνετε συνεδριάσεις όπως προβλέπει ο νόμος. Γιατί μέχρι τώρα παρατυπείτε. Εντάξει. Προμήθεια υδραυλικών υλικών για κατασκευή και συντήρηση έργων ίδρυψης αποκέντρωσης 2025 Δημοτικής Ενότητας Καλαμάτα. Ο διαγωνισμός ήταν 300.000, ήταν ανοιχτός διαγωνισμός προμήθειας του ΕΣΥΔΙΣ. Είχαμε ψηφίσει το πρώτο και το δεύτερο πρακτικό για να ορίσουμε προσωρινούς τιμιοδότες στο προηγούμενο Συμβούλιο. Και τώρα καλούμαστε να οριστεί το τρίτο πρακτικό και να ορίσουμε οριστικούς τιμιοδότες. Λοιπόν, ομόφωνα πιστεύω. Προμήθεια οικοδομικών υλικών 2025 Δημοτικής Ενότητας Άρεος. Σύμφωνα με την εισήγηση της Οικονομικής Υπηρεσίας,
Βγαίνουν 4 ανάδοχοι για την προμήθεια αυτή, ομόφωνα, ως εισήγηση. Να μην έχουμε αυτό. Τι εννοείς 4 ανάδοχοι, κύριε Διευθυντά? Υπήρχαν 4 τμήματα στο διαγωνισμό, μάλλον 3 ανάδοχοι. Ένας ανάδοχος κέρδισε τα 2 τμήματα και τα άλλα 2 τα κέρδισαν. Άρα πήγαμε στη συμφερότερη κατ' προσφορά. Ναι. Έτσι, μπράβο, διευκρινίστε το. Ναι. Ομόφωνα. Τι μόρφωση είναι αυτή, παιδί. Αποστολή λογαριασμών ίδρυψης απογοήτευσης 2025. Ποιο είναι πρώτο, Κύριε Παύλα, μια παρατήρηση. Υπάρχει εισήγηση και στο θέμα 5. Τα έχετε πάρει. Την εισήγηση τη βλέπω. Κύριε Πρόεδρε, την εισήγηση τη βλέπω πολύ καλά, αλλά όταν ακούγονται στα πρακτικά, να ακούγονται όπως πρέπει. Λοιπόν, το έκτο θέμα είναι αποστολή λογαριασμών ίδρυψης αποκέντρωσης 2025. Είναι ο κλασικός διαγωνισμός που κάνουμε, ανατακτά διαστήματα, δηλαδή 1-2 χρόνια αναλόγως, και να στέλνουμε τους λογαριασμούς. Ανοιχτός διαγωνισμός σε CDs. Εδώ εγκρίνουμε τη μελέτη, εγκρίνουμε τη διάθεση πίστοσης, εγκρίνουμε τη διακήρυξη καταδέχτη δημοπράτησης. Θα γίνει σύμφωνα με τις διαδικασίες του ανοιχτού διαγωνισμού μέσω CDs του 4412 και εξοδοτούμε τον πρόεδρο για την προκήρυξη του διαγωνισμού. Ομόφωνα. Τι λεφτά είναι αυτά? Ναι. 200.000 ευρώ για τους λογαριασμούς. Ναι, για να στείλουμε. Για πόσο χρονικό? Κύριε Μαρινάκη, Γύρω στα 2,5 χρόνια. Ναι, είπα, ναι, πάμε. 2,5 χρόνια. Ναι. Δεν είναι μεγάλο το ποσό όμως. Όχι, γιατί φανταστείτε ότι είναι 200.000 λογαριασμοί το χρόνο. Βάλαμε την τιμή Είναι 54.000 χιλιόμετρα. των 2 προηγουμένων. Κάθε υδρόμετρο έχει 3 ή 4 λογαριασμούς να στέλνετε. Άρα είναι 200.000 λογαριασμοί το χρόνο. Με την Δηλαδή, τιμή μιλάμε εδώ και για 6 χρόνια. Με τι? Η ίδια τιμή εδώ και 6 χρόνια. Εντάξει, εγώ δεν λέω ότι υπάρχουν Δηλαδή, αυξήσεις. μιλάμε για 1 εκατομμύριο για 500-600.000 λογαριασμούς να στέλνετε. Μια χαρά είναι. Κάθε λεπτά ο λογαριασμός. Πάμε. Λοιπόν, με χρήση ποιότητας νερού, χρήση 25-26. Και εδώ θα γίνει ανοιχτός διαγωνισμός μέσω SEDs, ο προϋπολογισμός του είναι 160.000 ευρώ. Και είναι το τυπικό που κάνουμε κάθε χρόνο για να έχουμε τις μετρήσεις ποιότητας του νερού. Όπως η εισήγηση. Ομόφωνα. Ίσπραξη εσόδων υπέρ δημοτικής επιχείρησης ίδρυυσης αποκέντρωσης Καλαμάτας στα δημόσιες υπηρεσίες δώρου. Είχαμε κάνει και το 2000 μια αντίστοιχη διαδικασία. Τότε όμως έπεσε στις καλένδες της γραφειοκρατίας, επανερχόμεθα, για να μπορούμε να βεβαιώνουμε Πότε την κάνατε? το 2020. Από το 2020. Δεν ευωδόθηκε. Ξανακάνουμε έτοιμα, δεύτερη φορά, για να μπορέσουμε να αρχίσουμε να βεβαιώνουμε στη ΔΟΗ τις οφειλές των δημοτών. Δεν έπρεπε να έχει κωδικό για αυτό το πράγμα στο Γι' διάστημα. αυτό ζητάμε. Να μπορούμε να βγάλουμε κωδικό. Να πάρουμε δουλειά για να μπορεί να πηγαίνει καλά έστω. Πρώτα να βγάλουμε το κωδικό και μετά να ζητήσουμε αυτό όμως. Όχι, αυτό είναι για το Υπουργείο. Ναι. Αυτό είναι προς τον Υπουργό για να μας δώσει Κωδικό. κωδικό. Ναι. Αυτό κάνουμε τώρα. Ναι, αυτό. Αυτό. Το θέμα αυτό όμως δεν είναι μόνο ατομικό, κύριε Διευθυντά. Δεν είναι ατομικό. Δηλαδή δεν είναι δικό μας μόνο. Πρέπει αυτό το πράγμα η Ομοσπονδία, η ΔΕΙΑ να το ζητήσει αυτό. Γιατί υπάρχει. Μεγάλος αριθμός ΔΕΙΑ έχει αυτή τη δυνατότητα ήδη. Ναι. Εμείς από το 20 προσπαθούμε, δηλαδή πρέπει να έχουμε Παιδάκι βέβαια. μας. Έχουμε κάνει παλιότερα Νερό ενέργειες, θέλουμε. από το 20 έχουμε τεχνικές ενέργειες. Η ΕΔΕΙΑ δεν μπορεί να βοηθήσει παραπέρα από αυτά που κάνει ήδη. Είναι δικό μας θέμα. Και πιστεύω Επειδή αυτό, τώρα- κύριε Διευθυντά, προς την ενημέρωση τέλος μια σας συμμετέχω, το συζητήσαμε. Ναι. Το πράγμα, να πάει και στην ΚΕΔΕ για αυτό το πράγμα. Έχει υπάρχει πρόβλημα. Όπως κάποιοι δήμοι μπορούν να κάνουν δουλειά, αλλά εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε. Ακριβώς. Και εμείς δεν είμαστε δημόσιες φορές, γι' αυτό δεν το κάνουμε. Είναι απόφαση του Υπουργού. Με αυτή την απόφαση που ζητάμε από τον Υπουργό να μας δώσει αυτή τη δυνατότητα. Το θέμα είναι κατά πόσο μπορεί να μας ακούσει μας ο Υπουργός. Δηλαδή υπάρχουν άλλα συλλογικά όργανα τα οποία είναι πιο ανώτερα που πρέπει να τα απαιτήσουν. Από ό,τι ξέρω ότι θα γίνουν ενέργειες τόσο και στην ΕΔΕΙΑ και τόσο και στην ΚΕΔΕ. Παραπέρα είναι αυτό. Εμείς κάνουμε το χρέος. Ομόφωνα πιστεύω, έτσι. Κοντράκια έχει συνάδελφε. Λοιπόν, έγκριση κάλυψη νομικών εξόδων εκπροσώπηση πρώην Προέδρου ΔΕΙΑ.
Είναι δικαστικά έξοδα του κ. Βεργόπουλου. Δηλαδή, Ήταν κατηγορούμενο σαν πρόεδρο τη ΔΕΙΑΚ, αθωώθηκε, οπότε είμαστε υποχρεωμένοι να του πληρώσουμε τα δικαστικά του. απόθηκε πρωτόδικα ή στο εφετείο. Δεν πήρε, πρωτόδικα. Όλοι είμαστε. Πρωτόδικα πάνω για Και άμα κάνει εφετείο, το ίδιο, δεν το πληρώνω. θα δώσουμε στο εφετείο. Δεν έχω πληρώσει το πρωτόδικο. Θα το πληρώσουμε στο εφετείο. Τώρα τι πληρώνω, κάτσε. Τώρα δεν έχουμε πρωτόδικα. Έχουμε πρωτόδικα μόνο εσύ. Άμα γίνει έφεση και αυτά, αθωώθηκε τώρα. Ποιο να κάνει έφεση στο Υπουργείο Περιβάλλοντο, Δεν για κάνει τα κανένας. περιβαλλοντικά θέματα. Τελείωσε, δηλαδή τελειώνει τίποτα. Τελείωσε, εννοείται. Δεν πάμε δηλαδή στον άλλο. Όχι, βέβαια. Ομόφωνα, έτσι. Και τον άλλο τον πήρε το σολάριο πάνω τον άλλο. Ο ορισμός του διερεξούσιου δικηγόρου. Αυτό λέω. Ο ορισμός του διερεξούσιου δικηγόρου είναι για την περίπτωση του κυρίου Βεργινάδη, του κυρίου Βεργινάδη, του υπαλλήλου της ΔΕΙΑΚ. Απλώς επειδή η κυρία Πολυμενέα πλέον δεν είναι υπάλληλος μας, εξουδοτήθηκε από τον πρόεδρο να παραστεί και να εκπροσωπήσει τον κύριο Βεργινάδη και είμαστε υποχρεωμένοι, όπως λέει ο νόμος, για το κατεπήγον έδωσε εντολή ο κύριος πρόεδρος, αλλά εμείς πρέπει να επικυρώσουμε. Γιατί δεν κατεβαίνω. Γιατί γινόταν το δικαστήριο και δεν το είχαμε. Μας ενημερωθήκαμε αργά. Δεν είχαμε συμβούλιο Η διάμεσα. πρόσκληση στο δικαστήριο βγαίνει 2-3 μήνες νωρίτερα. Η πρόσκληση για ένα δικαστήριο του κατηγορούμενου, του Κύριε Κοβενά, μάρτυρα. δεν μπορώ να διαφωνήσω μαζί σας, αλλά εμείς τότε ενημερωθήκαμε. Τελευταία μέρα πρέπει. Εντάξει, δεν ήταν τελευταία μέρα. Την τελευταία εβδομάδα. Δηλαδή, απλά δεν είχαμε συμβούλια και γι' αυτό. Εντάξει, λοιπόν, ομόφωνα τυπικό είναι αυτό, έτσι. Επισκευή δικτύων ίδρυυσης χρήση 2021-2022. Ωραίο site. Τμήμα Β. Έγκριση του ανακεφαλαιωτικού πίνακα εργασιών του πρώτου. Ως εισήγηση. Ομόφωνα. Δεν χρειάζεται να ερχόμαστε εδώ. Θα διαβάζεις, αποφασίζεις πρώτα. Διαβάζει και με συμφωνία. Δεν έχετε πρόβλημα εσείς ειδικά να φτιάξετε τη διαδικασία με τίποτα. Πάμε παρακάτω. Κατασκευή δικτύου απογέτευση ομβρίων. Οδού Αθηνών Νέας Εισόδου στο Δήμο Αποδουρίου στο έδωτο ποταμού στο Δήμο Καλαμάτας Β' Φάση. Έγκριση τρίτου ανακεφαλαιωτικού πίνακα εργασιών. Ως εισήγηση. Ναι. Είναι αυτό που έμεινε στη μέση. Είναι αυτό που έμεινε στη μέση να κλείσει και αυτό είναι κάποια λεφτά που έχουμε ξεβρίσκει. Λοιπόν, το 13, εδώ πέρα αυτό θα το αναβάλουμε γιατί αυτό πρέπει να περάσει από Τεχνικό Συμβούλιο Έργων. Ήταν να περάσει την περασμένη Τετάρτη. Δεν πέρασε όμως γιατί δεν προλάβανε. Το πρόγραμμα τράβηξε μακρύτερα και δεν προλάβανε να συζητήσουμε. Έφυγε με τα φίλου τώρα. Νομίζω ναι. Ήταν πολύ καλή. Πολύ καλή. Και τώρα έμαθα ότι είναι μια γυναίκα μηχανολόγος πρόεδρος του Τεχνικού Συμβουλίου. Αν είναι δυνατόν, θα πάρω Γιατί, αυτό ρε? το τηλέφωνο. Κάτσε. Γιατί είναι πολιτικό μηχανικό. Δεν είναι ρε το Άμα δεν είναι πράγμα. πολιτικός μηχανικός τίποτα, δεν είναι μηχανικός. Εγώ δεν κατάλαβες. Όλα τα θέματα το Νέα υδρομάστευση και αναβάθμιση αγωγού τροφοδοσία δίζελ τη τοπική κοινότητα Νέδουσα. Έγκριση πρώτου ανακεφαλαιωτικού πίνακα εργασιών. Ως εισήγηση. Το έχει γίνει το έργο, έχει ολοκληρωθεί, έτσι. Ναι, αντικατάσταση αγωγού μεταφορά νερό από τι πηγέ σημείων στην τοπική κοινότητα Αρβαρών ήταν να παραλάβουμε το πρωτόκολλο παραλαβή. Η Επιτροπή δεν πρόλαβε να συνεδριάσει, το αποσύρουμε το θέμα. Ναι, και γραμμή εδώ. Το ίδιο και το 16, ναι. Αποσύρεται γιατί δεν προλάβαμε να κάνουμε τα πρωτόκολλα παραλαβή. Υπηρεσία αναλύσεω χειροτέματο για την υπόθεση τεχνικών κατασκευών για τη δημιουργία ελεύθερων τεχνικών υποβρυχίων αξιοθεάτων. Έγκριση και παραλαβή τη έκθεση μελέτη. Με παλαιότερη απόφασή μα είχαμε εγκρίνει αυτή την ανάθεση. Να ελέγξουμε τη χημική σύσταση του βετό που θα χρησιμοποιηθούν για την υπόθεση των τεχνικών κατασκευών. Γιατί μάλλον για την κατασκευή των τεχνικών κατασκευών. Και πρέπει να παραλάβουμε τη μελέτη. Ομόφωνα. Ναι. Και η έγκριση του Πρακτικού Επιτροπής Ετοιμάτων Δημοτών, συνεδρίασε η Επιτροπή με τα αιτήματα των Δημοτών. Δεν είχαμε διαφωνίες, ομόφωνα. Και ομόφωνα. Ναι, Για τις μειώσεις. Και ομόφωνα εγκρίθηκαν οι εισηγήσεις. Εντάξει. Ομόφωνα λοιπόν. Είναι κάτι που διαφωνήσαμε. Όχι. Δεν το λέω, μην ερχόμαστε πέρα. Δεν ερχόμαστε πέρα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εντάξει, όλα δύο. Εάν δεν σας ξαναδώ, κάποιος καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα! Καλό Πάσχα. Καλή Ανάσταση. Γεια σας. Άλλο στον δρόμο. Εδώ λέμε καλά ο Πάσχα.